Καλησπέρα παιδιά, καλώς ήρθατε σε άλλο ένα βιντεάκι εδώ στο The Polo Attraction. Ελπίζω να είστε καλά. Το σημερινό μας βίντεο έχει το αγαπημένο εσύ κι αυτός. Χαίρομαι για τα μηνύματά σας, χαίρομαι που με εμπιστεύεστε, χαίρομαι που μεγαλώνουμε. Γίναμε 3.000 εδώ πέρα στο YouTube και πάμε να μεγαλώσουμε κι άλλο βασικά. Εγώ, όπως ξέρετε, προσπαθώ να δίνω το καλύτερο που μπορώ μέσα από αυτή την γενική πρόβλεψη, φαντός η προσωπική πως θα είναι. Οπότε πάμε να ανακατέψουμε, που σας αρέσει, θέλετε να το βλέπετε και ούτε εμένα με ενοχλεί. Πάμε να ανακατέψουμε, να δούμε τι θα γίνει στο ερώτημά μας, εσύ και αυτός, τι συμβαίνει. Okay. Εδώ πέρα βλέπω ότι κατά κάποιο τρόπο κάτι έχει ξεθυμάνει, κάτι έχει μείνει λειψό. Δεν έχεις πάρει πολύ πιθανόν και τις απαντήσεις που θα ήθελες από αυτή την κατάσταση. Υπάρχει έλλειψη συναισθήματος, έλλειψη σύνδεσης του συναισθήματος, σαν να μην συνδέεσαι με αυτό το άτομο κυριότερα. Ένα μπλοκάρισμα. Ένα μπλοκάρισμα και μια ανασφάλεια που ροκανίζει και εσένα αλλά και την άλλη πλευρά. Θα σου πω ότι προσπαθείς να κάνεις πράγματα για σένα, προσπαθείς να σηκωθείς, προσπαθείς να αναγεννηθείς από τις τάχτες σου και από έναν άνθρωπο που ήταν κάπως απορριπτικός απέναντι ως προς εσένα. Ένας άνθρωπος ο οποίος μου λέει ότι εσύ του τα είχες, του τα δίνεις όλα απλόχερα σε έναν βαθμό και αυτός σε πλήγωσε, έτσι, δηλαδή έχεις περάσει και εσύ άσχημα και μου λέει κιόλας ότι αυτός ο άνθρωπος έχει μια νοημότητα, έχει έναν χαρακτήρα που δεν μπορείς να συνεννοηθείς. Πολύ πιθανόν μου λέει ότι δεν τον εκτιμάς πια, δεν είναι έτσι όπως τον έβλεπες σε εισαγωγικά σαν κάτι όμορφο, σαν μια ευκαιρία μάλλον. Αυτό είναι στα εισαγωγικά. Για να δούμε, πολύ στάχτη στα μάτια εδώ πέρα ρε παιδί μου αυτό το πρόσωπο. Μου λέει ότι προσπαθείς ρε παιδί μου να βρεις τα πατήματά σου, προσπαθείς πάλι να μπει σε κάτι το οποίο να είναι έτσι γόνιμο και θα ήθελες ιδανικά και με αυτό το άτομο. Αυτός έχει σκεφτεί αρκετές φορές να σου στείλει μήνυμα, αλλά το έχει πάρει πίσω. Γενικώς είναι λες και είναι αποσυντονισμένος σαν χαρακτήρας αυτός. Είναι λες και από το ένα μπαίνει, από το άλλο βγαίνει. Άλλα λέει σήμερα, άλλα αύριο, άλλα μεθαύριο. Παιδιά, εδώ πέρα μου δείχνει ότι είστε αρκετό καιρό μόνοι και σεξουαλικά, έτσι, δηλαδή δεν εξελίσσεται κάτι, εννοείται με αυτόν. Μου δείχνει ότι έχετε πολλά ups and downs τώρα τελευταία. Αυτός ο άνθρωπος θέλω να μου προσέξετε γιατί μπορεί να έχει και θέματα με αλκοολισμό, με ουσίες, με τζόγο, έτσι, και εκεί που όλα του πάνε καλά σε αυτό το επίπεδο, είτε είναι καλά φτιαγμένος, είναι αντίστοιχα και ο χαρακτήρας του μια χαρά. Και όταν ξαφνικά κάτι στραβώνει, είτε δεν έχει να πάρει τα προφανές, κάτι δεν πάει καλά. Εντάξει, γενικά έχει έλλειψη υπομονής, είναι ένας άνθρωπος ο οποίος αμφιταλαντεύεται πάρα πολύ, δεν δίνεται, δεν ανοίγεται, δεν θα σου δώσει το συναίσθημα έτσι ακριβώς όπως το θέλεις. Πολύ πιθανόν σε σκέφτεται και έντονα τα βράδια αυτός, αλλά θα σου πω ότι δεν υπάρχει σύνδεση ρε παιδί μου, δηλαδή είναι λες και ο στόχος μένει λειψός εδώ πέρα. Εννοείται πως υπάρχουν και άλλα πρόσωπα που αυτός μιλάει, και θα σου πω ότι ίσως ασχολείται και πολύ και με το κομμάτι του dating, ξέρεις, μέσω διαδικτύου. Μου λέει ότι υπάρχουν έτσι κάποια άτομα τα οποία προσπαθεί να δώσει έτσι ρε παιδί μου, ξέρεις, το ενδιαφέρον του μπας και γίνει τίποτα, αλλά
είναι λες και βάζει μόνο στα χέρια του και βγάζει τα μάτια του. Δεν είναι ικανός να κρατήσει τίποτα. Δεν ξέρω τι φίρμα είναι αυτή. Κακή φίρμα. Θα σας πω ότι κακοτυχία περισσότερο υπάρχει. Αυτός σε θεωρεί και λίγο δεδομένο, σε θεωρεί και λίγο τις έχει, με αποτέλεσμα, τι να σου πω, να ζει στην πλάνη του αυτός, γιατί εδώ πέρα εσύ δεν παίζεις κάπου. Είναι λες και τα έχεις μαζέψει όλα και έχεις φύγει. Για να δούμε. Έχεις φάει πάρα πολύ ψέμα, έχεις φάει πάρα πολύ ανακρίβεια από αυτόν. Είναι ένας άνθρωπος ο οποίος δημιουργούσε πολύ συχνά πυκνά ίντριγκες και εσύ είχε κουράσει όλο αυτό το μπέρδεμα όλη την ώρα, το θεώρησες πάρα πολύ ανήθικο για τα δικά σου δεδομένα. Μετά στο ρίχνες στο συναίσθημα, μετά κλεγότανε, ήτανε και drama queen αυτός. Okay. Πέρα όμως από το σκηνικό της drama queen εδώ πέρα αυτήν ό,τι ζητάει ο καθένας, μου λέει ότι εκμεταλλευόταν καταστάσεις, δηλαδή ήταν λαμόγιο. Προσπαθούσε να σε εκμεταλλευτεί, προσπαθούσε να σε χρησιμοποιεί κατά κάποιο τρόπο, δεν ξέρω σε ποιο κομμάτι, αλλά βλέπω ότι υπάρχει έντονα το ωφελημιστικός παράγοντας εδώ πέρα και μάλιστα μας λέει ότι προσπάθησε να σου τα κάνει και όλα ρόδινα, ίσως σου πούλησε σχέση, σου πούλησε πράγματα τα οποία δεν ίσχυαν. Μια χαρά, είδες, μάτι. Κι αν είσαι και μια πρίκα, να τους ο πρικοθύρας. Κάτι τέτοιο γίνεται τέλει σόγαμπρι, να ξέρετε. Πέρα όμως από αυτό, θα σας πω ότι έχει κλείσει ο κύκλος σε συναισθηματικό τουλάχιστον επίπεδο, έτσι. Τι να σου πω τώρα εδώ πέρα, ενώ μου δείχνει ότι θα υπάρξει μια πώς να το πω, συνάντηση, μια επαφή ξανά με αυτόν, μου λέει κυριότερο ότι υπάρχει το ενδεχόμενο να σε τουμπάρει συναισθηματικά, υπάρχει το ενδεχόμενο να προσπαθήσει να στο παίξει κάπως, βέβαια θα είναι πάλι κλειστός, δεν θα είναι ανοιχτός, έτσι. Αλλά έχει τον τρόπο του για να δημιουργεί πάλι, ξέρεις, αυτή την δική σου τάση να τον κυνηγάς, να σου αποσπάει την προσοχή. Αυτό θέλει. Μια συνάντηση, παιδιά, μια συνάντηση η οποία θα γίνει σε σπίτι ή σε κάποιο στέκι, ας πούμε, αν δεν είναι σπίτι, σε κάποιο σημείο συνάντησης που βρισκόσασταν και παλαιότερα. Περισσότερο μου λέει ότι κινείται πάρα πολύ διπλωματικά αυτό το πρόσωπο, έτσι. Δεν θα το πας κι εσύ όμως άσχημα, δηλαδή κι εσύ θα πας πάρα πολύ ή πουλάς σαν την Αλεπού καλή ώρα. Δεν θα του δώσεις το σεξ, θα τον καταλάβεις, θα τον πάρεις πρέφα ότι αυτός θέλει το σεξάκι, αλλά γενικώς αυτό που βλέπω εδώ πέρα είναι ότι θα υπάρξουν νεύρα, θα υπάρξει ένταση. Δεν τελειώνει όμως ο κύκλος, δηλαδή ναι μεν το τελειώνεις εσύ όλη την ώρα μέσα σου, αλλά δεν είναι μόνιμος ο χωρισμός, απλά το παγώνεται. Εντάξει. Σε έχει πιάσει το ανικανοποιητό συναίσθημα, δεν ξέρεις τι ακριβώς να κάνεις, δεν ξέρεις πώς να το κάνεις, δεν ξέρεις πώς να το στήσεις όλο αυτό. Και βλέπω ότι θα υπάρξει μια μανούρα εδώ πέρα από τη δική σου πτέρυγα και μάλιστα μας λέει ότι θα το παίξεις και πάρα πολύ ουδέτερα το όλο έργο, δεν θα είσαι ούτε ζεστή ούτε δεκτική, θα τα ψηρίσεις όλα, αλλά ας πρόσεχε. Για πάμε να δούμε τώρα, να βάλουμε τις φίγουρες κάτω. Μια μισό λεπτό. Να βρω τις φίγουρες που θέλω, μια στιγμούλα. Συγγνώμη για τα ηχητικά. Πού είναι?
Λοιπόν, θα βάλω σας από αριστερά και αυτόν από δεξιά. Λοιπόν, για πάμε να δούμε τι θα δούμε στο εσύ και αυτός. Για πάμε να δούμε. Φυσικά όσοι θέλετε να μου στείλετε για προσωπική συνεδρία θα βρείτε τον αριθμό μου εδώ στο προφίλ. Παρακαλώ πολύ απλά να μου στέλνετε προτιμώ μήνυμα, γιατί και εγώ όταν βρίσκομαι σε συνεδρία μετά το καθάγνωστο νούμερο δεν είναι δυνατόν να το θυμάμαι και να τα καλοποιήσω, έτσι. Οπότε αν είναι εύκολο θα προτιμούσα ή SMS ή Viber, ό,τι σας εξυπηρετεί. Λοιπόν, και θα απαντήσω εγώ στο χρόνο που θα το δω. Για πάμε να δούμε. Εντάξει, εσύ ψάχνεις να βρεις την ασφάλειά σου και μας λέει ότι έχεις πέσει και ψυχικά. Αυτός γενικά έχει διακόψει την επικοινωνία. Πετάει χαρταετό ο μάγκας. Άιντε. Πάμε να απλώσουμε. Να δούμε τι θα μας πει. Λοιπόν, εδώ πέρα αρχικά θα σας πω ότι βλέπω ένα νέκρωμα στο μεταξύ σας, ένα νέκρωμα επικοινωνίας, μια παύση, μια ανάπαυλα, μια πάρτε το όπως θέλετε. Μου λέει κυριότερο ότι αυτός είναι πάρα πολύ ανώριμος, όπως και σας είπα, σκέφτεται πάρα πολύ παιδικά τη μεταξύ σας κατάσταση. Είναι ένας άνθρωπος ο οποίος ωρεοποιεί, καθότι κάποια πράγματα είναι χάλια, δεν χρειάζεται ωρεοποίηση, αλλά αυτός έτσι έχει μάθει, δεν θέλει να παραδέχεται το συναίσθημα που αισθάνεται, δεν θέλει να σου δείχνει αυτό που νιώθει. Είναι ένας άνθρωπος ο οποίος εκμεταλλεύεται τη στιγμή, θέλει να παίρνει και να λαμβάνει πράγματα από υλικό μέχρι συναισθηματικό κομμάτι. Θα σας πω ότι αυτός σε μια συνάντηση θα σας πει 5 πράγματα όσο αφορά κάποια γεγονότα τα οποία καλείστε και εσείς να πάρετε απαντήσεις, γιατί σας χρωστάει εδώ πέρα και απαντήσεις και ψάχνετε να βρείτε και εσείς μια δικαίωση. Κάποιοι από εσάς ίσως έχετε φάει και blog μέσω social, Viber, Instagram, ό,τι είναι αυτά τις πλατφόρμες. Κάτι όμως που δεν είναι μόνιμο, ίσως αυτό σε μπλοκάρει, μετά σε ξαναξεμπλοκάρει. Έχει ένα κόλλημα αυτός ο άνθρωπος, δεν μπορώ να σου πω ότι δεν του αρέσει, δηλαδή δεν παραδέχεται κανένα του συναίσθημα και με το που το αισθανθεί ότι του το δίνεις, του το δείχνεις, του το απλώνεις ρε παιδί μου, γίνεται Λούις. Λοιπόν, εσύ ψάχνεις να βρεις τα δικά σου πατήματα, είσαι σε μια κατάσταση που θέλεις να βρεις μια κατάσταση που να είναι κάπως γόνιμη, να είναι ρε παιδί μου με γερά θεμέλια, πώς θα το πω, ίσως αδειμονείς και για μια ξαφνική συνάντηση, την οποία δεν στη δίνει το σύμπαν για την ώρα, αλλά να ξέρεις ότι αυτός θα επικοινωνήσει κάποια στιγμή μαζί σου, έτσι. Έχει κόλλημα όπως σας είπα, έχει κόλλημα αυτός με σένα, είσαι το ναρκωτικό του, είσαι γενικότερα στις σκέψεις του, τα ψηρίζει όλα, τα συζητάει και με κάποια... Ένα δειγματάκι έφυγε. Τα συζητάει και με κάποια φιλικά πρόσωπα εδώ πέρα. Έχει τσακωθεί και με πολλά άτομα τα οποία θεωρώ πως το παίζε και φίλος και εραστής, με γυναίκες κυριότερα, και κάπου χάθηκε η μπάλα. Θα σας πω ότι γενικά υπάρχει αιχμηρότητα ως προς το κομμάτι του χαρακτήρα του. Υπάρχει αυτό που λέμε ότι όλη την ώρα αυτός όλα του φταίνε, μόνιμα ψάχνει, είναι οθυγμένος. Είναι οθυγμένος της υπόθεσης, δεν φταίει ποτέ εκείνος, φταίνε πάντα οι άλλοι.
θα το ξαναπώ αυτό με τους εθισμούς του, ίσως και με κάποιο θεματάκι υγείας που μπορεί να το έχει βγει αυτού του ανθρώπου, να έχει κάποια τρεχάματα αυτή την περίοδο. Έτσι. Λοιπόν. Αυτός, παιδιά, είναι ένας άνθρωπος ο οποίος νομίζω ότι με την οικονομική άνεση που μπορεί να έχει, ότι ξέρεις, αγοράζουμε τα πάντα, ότι μπορούμε να κάνουμε τα πάντα, είναι ανήθικος γενικά με τις σχέσεις του, είναι κάλπικος με τις φιλίες του, είναι γενικά σαν άνθρωπος, κρυψίνου, στα βάζει όλα κάτω από το χαλάκι, είναι toxic, είναι η επιτομή του toxic, δεν έχει κάτι άλλο εδώ πέρα. Και τι γίνεται, εσύ τώρα κάθεσαι και ζορίζεσαι, λέει, κάθεσαι και ζορίζεσαι, έχεις πάρει στεναχώρια, προσπαθείς να βάλεις σε μια σειρά την όλη κατάσταση και να δεις τι θα κάνεις με το κομμάτι, το κομμάτι αυτό βασικά, γιατί υπάρχει μπλοκάρισμα full, το βλέπεις σαν ευκαιρία, προσπάθεις να τα βάλεις τα πράγματα σε μια σειρά, δεν μπήκανε ποτέ. Μου λέει κιόλας ότι για τη δική σου πλευρά αυτή τη χρονική περίοδο τα πράγματα πάνε καλύτερα από τη δική του, έτσι, τα χειρίζεσαι σωστά. Αυτό όμως δεν πάει να πει ότι δεν σε έχουν πονέσει οι καταστάσεις του παρελθόντος, γιατί δείχνει έντονο ότι σκέφτεσαι τα αισθηματικά σου και σκέφτεσαι την εξαπάτηση, αλλά θα ήθελες να γίνει και κάποιο ξεκαθάρισμα, μια ερωτική εξομολόγηση, η οποία βλέπω ότι δεν θα γίνει έτσι όπως θες, θα μείνει λειψός ο στόχος εδώ. Παρ' όλα αυτά μας λέει ότι θα υπάρξουν επικοινωνίες και ίσως θα πάρεις και μια στενάχωρη είδηση από αυτόν στην νυχτερινή ώρα, που δεν θα είναι και πάρα πολύ τα πράγματα, να το πω καλά. Εκεί που έχει παγώσει, βέβαια, θα σας πω ότι θα ξαναγίνει γόνιμη κατάσταση, πάλι θα αρχίσετε τα πίτσι-πίτσι, πάλι θα αρχίσετε να ξεκαθαρίζετε το τοπίο με αυτό το πρόσωπο εδώ πέρα, αλλά σας έχει πιάσει και το ανικανοποιητό συναίσθημα. Σας πιάνουν ανικανοποιητά συναισθήματα και δεν ξέρετε τι να κάνετε, δεν ξέρετε πώς να τα χειριστείτε, και αυτός να ξέρεις ότι θα το διαχειριστεί όλο με έναν πολύ πονηρό τρόπο. Θα προσπαθήσει να έρθει στο χώρο σου, να πάσει στο χώρο του, αλλά πάνε αργά τα πράγματα. Έρχεται, αλλά πάει με ρυθμούς χελώνας. Και απ' τη μία λέει ότι θέλει κάτι μαζί σου, έτσι, για να μην μου λέτε με θέλει, δεν με θέλει. Έχει συναισθήματα, έτσι, αλλά είναι ψυχρός πολύ και το χαλάει. Να ξέρεις ότι γενικώς αυτός ο άνθρωπος θα σε πάρει κάποιο τηλέφωνο, θα υπάρξει κάποια επικοινωνία μέσα στο μήνα, θα υπάρξει και συνάντηση μέσα στο μήνα που διανύουμε. Το βίντεο είναι άχρονο, οπότε όποιος μήνας και να είναι, θεωρώ θα σε πιάσει ενέργεια. Οπότε αυτό που θα σου πω είναι κάνε λίγη υπομονή, απλά κράτα μικρό καλάθι, γιατί αυτός ξέρει το παιχνίδι καλά πως παίζεται, και απλά μιας και θέλει να καλύπτει το εγώ του, κρατώντας εσένα σε μια κατάσταση έτσι πιο δεσμευτική για εκείνον, παίζει ανάλογα μπαλίτσα. Έχουμε από ζώδια ιχθύ, καρκινό, σκορπιό, δίδυμο ζυγό, λέον, τοξότη, και έχουμε και ταύρο. Αυτά. Καλώς ήταν. Ήρθε και ο γάτος. Λοιπόν, φιλάκια πολλά. Τα λέμε σε ένα επόμενο βίντεο. Bye bye.